Εκείνο το ζήτημα το οποίο μετεπιτάσσεως τίθεται είναι το ιδιοκτησιακό της εκτάσεως. Δηλαδή, στη συγκεκριμένη έκταση των 6.000 στρεμμάτων, ποια έκταση είναι ιδιωτική και πόση, και ποια έκταση και τι είναι η υπόλοιπη, ποιος είναι ο χαρακτήρας της. Είναι δημόσια δασική έκταση, είναι έκταση συνιδιόκτητη, είναι έκταση που ανήκει κατά κυριότητα στο Δήμο. Για τα ζητήματα αυτά λοιπόν, επειδή είναι κρίσιμα και σημαντικά, θα πρέπει να μας πούνε οι αρμόδιοι. Ποιοι είναι οι αρμόδιοι, όπως είπε και ο Πρόεδρος, εμείς ζητήσαμε, ο Πρόεδρος του Ριζώματος, από τις αρμόδιες και νομική υπηρεσία του Δήμου και από την πολυοδομική υπηρεσία του Δήμου να διερευνήσουν το συγκεκριμένο ζήτημα. Έτσι, θα λάβετε τώρα επίσημη ενημέρωση από τις υπηρεσίες του Δήμου για το τι θεωρούμε εμείς, ποιες ενέργειες έχει κάνει ο Δήμος και τι θεωρούμε ποιος είναι ο χαρακτήρας αυτών των εκτάσεων. Θα δώσω πρώτα το λόγο στην κυρία Πιάτσακα και Μαρουξένια, που είναι η Διευθύντρια της Πολυοδομίας, για να μας πει. Και στη συνέχεια στην προϊσταμένη της νομικής υπηρεσίας του Δήμου, την κυρία Θεοδόρα Μπαρσούρη. Ευχαριστώ, Πρόεδρε. Καλησπέρα σε όλους. Λοιπόν, τέλος Οκτωβρίου, αρχές Νοεμβρίου του 2023, ενημερωθήκαμε προφορικά από τους προέδρους των κοινοτήτων Πλατάνου αρχικά, Ριζώματος και Αρδανίου, σχετικά με το έργο εγκατάστασης για τη μελέτη περιβαλλοντικών επιπτώσεων ενός έργου φωτοβολταϊκού σταθμού παραγωγής ηλεκτρικής ενέργειας, το οποίο γίνεται εντός των διοικητικών ορίων του Δήμου Τρικαίου. Οι πρόεδροι εξέφρασαν τις ανησυχίες τους και ως επιτοπλίστων στη δική μας διεύθυνση επικεντρώθηκαν σχετικά με το ιδιοκτησιακό καθεστώς των εκτάσεων και πού είναι τοποθετημένο το έργο αυτό στο σύνολό του. Ενημερώσαμε άμεσα τον Δήμαρχο, ο οποίος μας έδωσε ειδική εντολή να προβούμε να διερευνήσουμε περαιτέρω το θέμα και κατόπιν ήρθαν και οι γραπτές ενημερώσεις καταγγελίες με αποφάσεις των κοινοτήτων Ριζώματος, Πλατάνου και Αρδανίου. Προβήκαμε σε έρευνα στο βαθμό που ήταν εφικτό εκείνη την περίοδο. Διαπιστώσαμε κάποια πράγματα, τα οποία εγγράψαμε στο έγγραφο το οποίο προανέφερε ο κύριος Χασιώτης, ο πρόεδρος της κοινότητας Ριζώματος, και το οποίο το αποστήλαμε σε όλους τους εμπλεκόμενους και ενημερώσαμε με αυτό εγγράφος και τον Δήμαρχο Τρικαίου. Ταυτόχρονα τον ενημερώσαμε και προφορικώς εκ νέου για όλα τα αποτελέσματα που είχαμε μέχρι εκείνη τη στιγμή και μας έδωσε ξανά εκ νέου ρητή εντολή να προχωρήσουμε και να μην το αφήσουμε το θέμα και να τον ενημερώνουμε για οτιδήποτε νεότερο βρούμε στην πορεία. Δεν σας κρύβω ότι από το Μάρτιο του 2024 που κάναμε αυτό το έγγραφο, προσπαθήσαμε να προχωρήσουμε στα θέματα τα ιδιοκτησιακά, αλλά υπήρχαν κάποιοι ανασταλτικοί παράγοντες. Ο πρώτος λόγος ήταν ότι δεν γνωρίζαμε μέχρι εκείνη τη στιγμή την τύχη που θα είχαν οι δηλώσεις που κάναμε κατά το στάδιο της κτηματογράφησης στο κτηματολόγιο και αφορούσαν τις δημοτικές εκτάσεις και τις ενστάσεις που κάναμε. Ο δεύτερος λόγος ήταν ότι δεν γνωρίζαμε, δεν είχαμε τα πολύγωνα εγκατάστασης του έργου σε ψηφιακή μορφή, ώστε να τα τοποθετήσουμε στα αρχεία της υπηρεσίας μας πάνω και να δούμε σε πρώτο στάδιο ποιες ήταν αυτές οι εκτάσεις. Και το τρίτο ήταν ότι ο Δήμος μπήκε 3 Δεκεμβρίου του 2024 σε καθεστώς λειτουργούντος κτηματολογίου πλέον, οπότε από εκείνη την φάση και πέρα μπορούσαμε να δούμε ποιες ήταν οι δηλώσεις που έγιναν δεκτές, ποιες ήταν οι ενστάσεις και τι μας αποδόθηκε τελικά από όλες αυτές τις δημοτικές εκτάσεις. Στη συνέχεια, μέσα στο Μάρτιο, συγγνώμη, ξέχασα να σας πω ότι είχαμε θέσει και κάποια ερωτήματα στην αρμόδια υπηρεσία, στην Περιφερειακή Ενότητα, γιατί να διασαφηνίσουμε τις αμφισβητούμενες και διεκδικούμενες εκτάσεις και τι ακριβώς τρέχει με αυτές. Η απάντηση που πήραμε ήταν μόλις
την 27η Μαρτίου του 2025, αυτό το μήνα. Ταυτόχρονα μέσα σε αυτό το μήνα η εταιρεία μας έστειλε τα πολύγωνα σε ψηφιακή μορφή και έτσι μπορέσαμε και είχαμε μια συνολική εικόνα πλέον τι γίνεται. Να σας δείξω λίγο σε ένα χάρτη. Εδώ λοιπόν έχουμε αποτυπώσει τα όρια των κοινοτήτων βάσει των κυρωμένων αναδασμών που έχουν. Και εδώ είναι τα πολύγωνα, τα 72 πολύγωνα που μας παρήχε η εταιρεία σε ψηφιακή μορφή. Όπως βλέπετε, ως επιτοπλίστων επικεντρώνεται εντός των ορίων του ελληνοκάστρου. Και ερχόμαστε εδώ με διαγράμμιση, βλέπετε, τις δημοτικές εκτάσεις επί των οποίων η εταιρεία τις χρησιμοποιεί για το έργο της. Ναι, είναι το τμήμα εδώ, το τμήμα εδώ, τα οποία θα τα δούμε αναλυτικά παρακάτω, εδώ και εδώ. Εδώ λοιπόν έχουμε το πολύγωνο 1, το οποίο εξ ολοκλήρου εμπίπτει εντός του αναδασμού. Εμπίπτει εντός του αναδασμού ριζώματος. Μισό λεπτό να σας πω, είναι περίπου 158 στρέμματα. Και αυτό εδώ 158 μαζί με αυτό εδώ το πολύγωνο. Συν δηλαδή άλλα 43. Έχουμε το πολύγωνο αυτό που εμπίπτει εντός του πολυγώνου 2, με αριθμίση 2, και είναι μισό λεπτάκι να δω, με συγχωρείτε, είναι 46 στρέμματα και έχουμε ακόμα ένα πολύγωνο εδώ πέρα, το οποίο είναι 43 στρέμματα. Όχι, συγγνώμη, αυτό εδώ είναι το μικρό, είναι 14,5 στρέμματα. Για αυτές τις εκτάσεις έχουμε παραχωρητήρια, τα οποία έχουν εκδοθεί από τη Διεύθυνση Γεωργίας της Νομαρχίας Τρικάλων και στις οποίες, σε συνεργασία με την νομική υπηρεσία του Δήμου, θα φροντίσουμε άμεσα να προβούμε στη διαφύλαξη όλων των δικαιωμάτων μας επί αυτών. Σας ευχαριστώ. Οι συγκεκριμένες εκτάσεις δηλώνουν στο κτηματολόγιο. Ναι. Οι εκτάσεις αυτές έχουν δηλωθεί στο κτηματολόγιο. Δεν μας έχουν αποδοθεί στο σύνολό τους, διότι παρόλο που καταθέσαμε τα παραχωρητήρια, το κτηματολόγιο εγκατέστησε εκεί πέρα, σαν κυρίους των εκτάσεων, κατοίκους του Ελληνοκάστρου με αιτία κτήσης στη Χρυσικτησία. Συνεπώς αυτή τη στιγμή στο κτηματολόγιο φαίνεται κάποια έκταση. Ναι, φαίνεται μόνο αυτή είναι εδώ η μικρή έκταση, η οποία είναι στα 38 στρέμματα. Δηλαδή στην επίδικη έκταση, αυτό που φαίνεται σήμερα στο κτηματολόγιο ως δημοτική έκταση είναι 38 στρέμματα. Με τις υπόλοιπες εκτάσεις θα πρέπει να κάνουμε ενέργειες σε συνεργασία με την νομική υπηρεσία για να έχουμε στην κυριότητα του Δήμου. Να δώσω και το... 38 στρέμματα. Στην ευρύτερη έκταση αυτή. Από τα 15.000. Η κυρία Μπαρσού. Μπορώ να μιλήσω, παρακαλώ. Όχι, έχετε το λόγο, ναι. Σε συνέχεια της
ομιλίας της κυρίας Πιάτσικα. Καταλάβαμε. Ναι, συγγνώμη. Καταρχήν, βρισκόμαστε σε μια συνεχή συνεργασία για αυτό το πολύπλοκο θέμα. Όπως αναφέρθηκε, είναι το διεκτησιακό πάρα πολύ πολύπλοκο. Ο Δήμαρχος Κερκιών από την πρώτη στιγμή, ο κ. Σακάς, μας έδωσε την εντολή με την γνωστοποίηση των αποφάσεων του Τοπικού Συμβουλίου να προβούμε σε όλες τις νόμιμες ενέργειες. Ήδη έχει γίνει αρκετή έρευνα από το γραφείο μας και στη συνεργασία με τους υπόλοιπους νομικούς συμβούλους. Με την κυρία Πιάτσικα και με την σύνταξη του εγγράφου, όπως προαναφέρθηκε, έγινε αυτή η αποτύπωση και προσπαθούμε αυτή τη στιγμή να διερευνήσουμε ποια είναι η πιο ορθή διαδικασία, η πιο σύντομη, σύμφωνα με τις εντολές και τις οδηγίες του Δημάρχου, η πιο σύντομη διαδικασία για τη διεκδίκηση τουλάχιστον εκτάσεων για τις οποίες υπάρχουν παραχωρητήρια αυτή τη στιγμή, απλά δεν έχουν εμφανιστεί στο Δήμο Τερκαίων. Δεν μπορούσαμε προηγουμένως να κάνουμε οποιαδήποτε ενέργεια, γιατί όπως σας ανέφερε η κυρία Πιάτσικα, έπρεπε να μπει το κτηματολόγιο σε λειτουργία. Από τη στιγμή που έχει γίνει αυτό, η νομική υπηρεσία βρίσκεται σε συνεχή συνεργασία και ενημέρωση του Δημάρχου για την πορεία της υπόθεσης. Ό,τι άλλο θέλετε, είμαι στη διάθεσή σας.